Από λάθος σε λάθος το ερεθισμένο πνεύμα προχωρεί, εκτός και αναγεννηθεί με εκείνη την καθαρτήρια φωτιά, όπου θα πρέπει να κινείσαι στο ρυθμό σαν χορευτής. Ψυχής πείρατα ούκαν εξεύριο, πάσαν επιπορευόμενος οδόν, ούτω βαθύν λόγον έχει. Και ψυχήν η μέλη γνώσεσθε αυτήν, εις ψυχήν αυτή βλεπτέων. Άβη ψυχή σοφοτάτη και αρίστη. Ποτέ το ποίημά σου μην το δείχνεις σε κάποιον που δεν είναι ποιητής. Γίνε εραστής της τελειότητας μόνο και δέξου με ευχαρίστηση τις πληγές σου από το Σοφόκλειο φως. Το ποίημα μην το καταποντίζεις στα βαθιά πλατάνια, θρέψε το με το λίγο χώμα που έχεις, τα περισσότερα σκάψε στον ίδιο τόπο να τα βρεις. Και μη στοιχιώσετε ορφανό, μη ξένο, μη διαβάτη, παρά του πρωτομάστορα την όμορφη γυναίκα. Μα όλα για μένα σφάλασιν και πάσιν άνω κάτω, για με ξαναγεννήθηκεν η φύση των πραγμάτων. Γνώθης αυτόν και γέννη Υιός εσύ.